φωνές της γυναίκας να σταματήσουν. Δεν πτώησαν τους Σε πλάκα, ηρέμησε. συνέχισαν να το 16χρονο στο κεφάλι με γροφιές και ξεχυνορόμορφες. Ακούς. Ξέρω σε κάθε γειτονιά ποιος κάνει τα λαβέρι. Ο ψήλος δεν πάει καλά, θα σου κολλήσει το μαχαίρι. Κάτω από το Αυτό δεν είναι σπίτι του κομπλέ, περιμένει Το καρτέρι. δεύτερο. Σκηνικά γίνονται έξω κάθε Το σένα μέρα φαίνεται, μεσημέρι. 50 κατά πιάνω, τα κάνω. Βεντάλια γίνεται σκηνικό, μας δείχνουνε στα κανάλια. Τον αδερφούλη μου το έχω σαν μπουργού μια εβδομάδα. Ξέρω γυφτούς μπουκάρουν σπίτι σου παίρνουν τα πάντα. Αν μιλάει πολύ ο βλάκας τότε τρώει σαπαλά. Φίλος μου στην Αγγλία κλαδεύει ενώ μιλάμε καλ. Μη μου φλεξάρεις βλάκα θα σου βγάλω τι φοράς. Το παίζεις μάγκα σου στα τραγούδια σου είσαι πουθενάς. Κάνω κύκλος μέσα στη γειτονιά σου να σε χτυπήσω. Πες μου τι προβλήματα έχεις για να στα λύσω. Όποιος ξέρει καλά ότι δεν κάνω πίσω. Δεν ήρθα για να χάσω, ήρθα εδώ για να κερδίσω. Την πουτάνα που φυλάς, την κατούραγα στο στόμα. Να μαχαιρώνουμε τους φλόρους, το κάνω εικόνα. Πάμε τιμή για σκηνικό πάνω μας τα καδρόνια. Έχω ρούμανα δίπλα να μου στρώνει τα σεντόνια. Σου γάμαγα την κομμένα σου λέγες αγαπάει. Πήρω κοντρόλ καινούριο πιστόλι και δεν κολλάει. Σπαμάρουνε τηλέφωνα για να τους δώσω fly. Μικρός κάνει τα λαβέρι να έχει για να φάει. Παίρνω δικηγόρο άμα γίνει μαλακία. Ήμουν με μια πουτάνα είχε βυζάρες αντιμία. Θέλουν αερεύλα και ούτε καν με την καμία. Με το ψήλο στα δικαστήρια φωτογραφία. Δίνω χέις και καλή, σταχτή μες στο μπουκάλι. Δώσ' του δύο μπάτσες μες στα μούτρα να στανιάρει. Μαχαίρι βγαίνει μουλικά μέσα από το αρμάνι. Θα του την κάνω πρώτος αν θέλει να μου την κάνει. Ξέρω σε κάθε γειτονιά ποιος κάνει τα λαβέρι. Ο ψήλος δεν πάει καλά θα σου κολλήσει το μαχαίρι. Κάτω από το σπίτι του περιμένει καρτέρι. Σκηνικά γίνονται έξω κάθε μέρα μεσημέρι. 50 κατά πιάνω, τα κάνω. Βεντάλια γίνεται σκηνικό.